Δείτε πόσο όμορφο μονοπάτι είναι αυτό εδώ. Έχουν φτιάξει μια γεφυρίτσα προς το δρόμο για το κόκκινο σπίτι. Λένε πως τα βουνά ξέρουν καλά να κρύβουν τα μυστικά τους. Ο μόνος τρόπος να τα βρεις είναι να σώσεις τις ιστορίες που είναι γραμμένες για αυτά. Μέσα στο απέραντο δάσος, θαμμένα μέσα στο χώμα, σχεδόν ξεχασμένα με το πέρας του χρόνου. Στο προσκύνημά μου αποφάσισα να μάθω περισσότερα για το λεγόμενο κόκκινο σπίτι. Το κόκκινο κελί. Αρκετές φορές βρέθηκα εκεί και ήρθε ο καιρός να μεταφέρω τις ιστορίες που κρύβει. Από όσο διάβασα, στα αρχαία της Μονής ζούσαν κάποτε εδώ δεκάδες μοναχοί. Συγκεκριμένα Ήβηροι από τα βάφη της Γεωργίας. Οπότε ξεκίνησα το δρόμο από τις Καριές. Μια μισή ώρα θα μου έπαιρνε. Πέρασα από την Ιερά Μονή Κοντρομουσίου, από το κελί της Παναγούδας, όπου ζούσε και ασκήτευε ο Άγιος Παΐσιος. Συνέχισα από το παλιό μονοπάτι της Ήβηρων, όχι το καινούριο, το παλιό το ξεχασμένο. Άμα ρωτήσεις, θα το βρεις, μου είπαν. Εκεί βρίσκεται το κόκκινο κελί, μέσα στο πράσινο, πάνω από το μοναστήρι της Ιβήρων, να γναντεύει το μοναστήρι και το απέραντο Αιγαίο. Γύρω στο 1050 λειτουργούσε ως φεολογική σχολή της Ιβήρων. Με το πέρας του χρόνου όμως πέρασε στην κατοχή των Ελλήνων, οι οποίοι το 1864 ίδρυσαν τον ναό του Ιού Ιωάννου του Θεολόγου, που διατηρείται μέχρι σήμερα. Προς το 1869, ο Γεωργιανός Βενέδικτος εξαγόρασε μέσα από εράνους το κελί και έχτισε τεράστιες οικοδομές, οι οποίες δεν σώζονται πια. Η είσοδος είναι γεμάτο βλάστηση. Είναι η αλήθεια ότι δεν μπορείς να μπεις τόσο εύκολα στην εκκλησία. Δεν έχουν μείνει πολλά πράγματα. Αλλά αυτός ήταν ο ιερός ναός του κελιού. Όπως βλέπετε είναι έτοιμος να πέσει κάτω. Πρόκειται για τιμόρροπο κτίριο. Πέρα από την εκκλησία υπάρχει όμως και ένα άλλο κομμάτι του κελιού, το δεύτερο βασικό κομμάτι, γιατί κάπου πρέπει να κοιμούνται εκεί οι πατέρες, οι μοναχοί. Οπότε φτιάξανε και ένα μικρό σπίτι από δίπλα από την εκκλησία. Κάποιος έβρεσε ένα κελί, η εκκλησία βρίσκεται μέσα στο κελί. Κάποιος βρίσκεται όμως και απ' έξω. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το κτίριο που ζούσανε το χτίσανε ακριβώς δίπλα από την εκκλησία. Λίγα μέτρα. Βέβαια δεν υπάρχει και πολύ ακόμα από τότε. Το κτίριο που έχει μείνει είναι αυτό εδώ. Κατά τα χρόνια της Ρωσικής Επανάστασης, όσοι μοναχοί ήθελαν να έρθουν εμποδίστηκαν από τα γεγονότα, με αποτέλεσμα να σταματήσει η προσέλευση νέων πατέρων και το κελί να καταληφθεί. Όμως γέμισε από την παρουσία της φύσης. Η θέα που φαίνεται από το κόκκινο κελί είναι φανταστική. Στο βάθος εκεί που φαίνεται ένα μοναστήρι, αυτή είναι η Μονή Ιβήρων και αποτελεί από τα αγαπημένα μου μοναστήρια.
Παντού θα δεις φυτά, λουλούδια, έντομα και μικρά ζωάκια να τριγυρίζουν στο κελί και να δίνουν ζωή και ελπίδα σε αυτό το μέρος. Προς το τέλος της εξόρμησής μου ξεκίνησε μια ελαφριά βροχή, οπότε αποφάσισα να πάρω το δρόμο της επιστροφής, σκεπτόμενος όσα διάβασα και είδα. Σκέφτηκα πόσες ψυχές άργοι να ζούσαν εδώ, πόσοι Άγιοι Πατέρες να περπατούσαν εδώ που περπατάω κι εγώ σήμερα. Μέχρι το επόμενό μου προσκύνημα ελπίζω να διατηρηθούν τα αρχαία. Σε κάθε περίπτωση εγώ θα τα διατηρήσω. Θα τα κρατήσω μέσα στην καρδιά μου και το πιο σημαντικό απ' όλα, βαθιά μέσα στη μνήμη μου. Για να μην ξεχαστούν ποτέ οι διηγήσεις, αλλά αντιθέτως να τις μεταφέρω στα παιδιά μου και αυτά στα δικά τους. Έτσι μόνο θα σωθεί η αληθινή ιστορία του κελιού. Έτσι μόνο θα διατηρηθεί η μνήμη του και όσων ζούσαν εκεί. Αμήν.